Γεια σας από τις Βρυξέλλες. Αρχικά να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση συμμετοχής στην εκδήλωσή σας. Είναι σημαντικό να διοργανώνονται εκδηλώσεις σαν και αυτή που αφορούν άμεσα στη θαλάσσια οικονομία της Ευρώπης, αλλά και ειδικότερα της Ελλάδας. Ως μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ειδικότερα της Επιτροπής Μεταφορών και Τουρισμού, παρακολουθώ το τελευταίο διάστημα τα συγκεκριμένα θέματα και χαίρομαι να ενημερώνουμε για τις πρωτοβουλίες που ανοίγουν ένα διάλογο μεταξύ των εμπλεκομένων φορέων. Μιλώντας για γαλάζια ανάπτυξη, θα χρειαστεί να αξιολογήσουμε σε βάθος τις λανθασμένες πρακτικές του παρελθόντος. Σοβαρά ατυχήματα στο περιβάλλον, όπως πολύ πρόσφατα στα Κανάρια νησιά, έχουν προκαλέσει ανυπολόγιστες οικολογικές καταστροφές. Κοιλίδες πετρελαίου, απορρίμματα, φορτία πεταμένα στη θάλασσα, χωρίς ανάληψη ευθύνης, υποβαθμίζουν συστηματικά τα θαλάσσια οικοσυστήματα. Κρίσιμο στοιχείο είναι η ανάληψη ευθυνών τόσο ως προς την πρόληψη, όσο και ως προς την αποκατάσταση των ζημιών. Όπως έχει υπολογιστεί άλλωστε, για κάθε ευρώ που δαπανάμε για την πρόσληψη, εξοικονομούμε 7 ευρώ από το συνολικό κόστος, αν το αντιμετωπίσουμε εκ των υστέρων. Οι θαλάσσιες μεταφορές αναμένεται να αυξηθούν κατά 8.000 το 2020, 15% το 2030 και 39% το 2050, με τα φορτηγά πλοία να γιγαντώνονται τόσο ως προς το μέγεθός τους, όσο και ως προς τα φορτία που κουβαλούν. Η μηδενική πρόοδος στην μείωση εκπομπών διοξιδίου του άνθρακος έχει απασχολήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση και εδώ στις Βρυξέλλες και οφείλουμε να παρακολουθούμε στενά την εφαρμογή του νέου σχετικού κανονισμού και την τήρηση των δεσμεύσεων για μείωση των εκπομπών μέχρι το 2030, δεσμεύσεις που έχουμε αναλάβει. Η χρήση τεχνολογιών ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και το πρασίνισμα της ναυτιλίας προσπαθούμε να αποτελέσουν προτεραιότητες για την Ευρωπαϊκή Αριστερά και ελπίζουμε οι Έλληνες να φανούμε πρωτοπόροι και σε αυτόν τον τομέα. Η απόσυρση πλοίων σε μη ασφαλείς περιβαλλοντικά τοποθεσίες που ενέχουν σοβαρούς κινδύνους για την ασφάλεια των εργαζομένων χαρακτηρίζουν εδώ και χρόνια τον τομέα των θαλάσσιων μεταφορών. Η Ελλάδα οφείλει να αντιστρέψει το αρνητικό ρεκόρ αποστολής πλοίων σε μη πιστοποιημένες τοποθεσίες στην Νότια Ασία. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο παρακολουθούμε κάποιες βελτιώσεις του νομικού ρυθμιστικού πλαισίου, όμως η ευθύνη και πάλι βαρύνει τους πλειοκτήτες αλλά και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που οφείλει να θέσει αυστηρό πλαίσιο συνεργασίας με τις συνεργαζόμενες τρίτες χώρες. Εκεί απαιτείται ανοιχτός και συνεχής διάλογος. Οι πλειοκτήτες οφείλουν επίσης να είναι περισσότερο ενεργοί και ενημερωμένοι σχετικά με τα αποτελέσματα των επιλογών τους και την επίδραση στις τοπικές κοινωνίες από τις δραστηριότητές τους. Μιλώντας για βιώσιμη ναυτιλία, το κέρδος δεν μπορεί να καταστρέψει το περιβάλλον. Η μετάβαση προς τη βιώσιμη ναυτιλία σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι εφικτή και ελπίζω σε συνεργασία με όλους εσάς που εργάζεστε στα πεδία αυτά, ώστε να καταφέρουμε το καλύτερο δυνατό στο επίπεδο υιοθέτησης, εφαρμογής αλλά και παρακολούθησης βελτιωμένης ευρωπαϊκής νομοθεσίας. Εύχομαι καλά αποτελέσματα στην εκδήλωση και είμαι στη διάθεσή σας, ώστε να αναδειχθούν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στις Βρυξέλλες εδώ που είμαστε, οι όποιες καλές πρακτικές και να ασκηθεί πίεση προς όλες τις πολιτικές ομάδες για μια ολιστική προσέγγιση στα θέματα των θαλάσσιων μεταφορών και του ανθρώπινου και φυσικού περιβάλλοντος. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Γεια σας.